Θέλω να σημειωθεί ότι είμαι από τους πιο δύσπιστους ανθρώπους όσον αφορά νέα προϊόντα skincare. Βάζω μόνο ό,τι μου πει ο δερματολόγος μου. Έχεις δοκιμάσει ίσιτα? Ναι. Τι διαφορά πρόσεξες? Την ίσιτα τη δοκίμασα αφού είχα τελειώσει τη θεραπεία της ακνής 8 μήνες μετά και παρόλα αυτά μου είχαν μείνει αρκετά έντονα σημάδια ακνής. Κατά βάση ουλές και μαύρες κοιλίδες. Έχω δει τεράστια διαφορά σε αυτό. Την πρώτη εβδομάδα δεν είχε διαφορά μεγάλη, όμως δημιουργεί κάπως ένα σαν φίλτρο και κάνει λίγο πιο ομοιόμορφο το πρόσωπο. Τη δεύτερη εβδομάδα άρχισα να βλέπω διαφορά και κάπως και λίγο και τις κοκκινίλες, γιατί το πρόσωπό μου είναι πολύ κόκκινο. Και από την τρίτη εβδομάδα και μετά άρχισαν τα σημάδια της ακνής να είναι πολύ πιο αχνά. Κάνει πολύ καλή δουλειά. Πόσο θα έβαζες από το 1 μέχρι το 10? 8 θα βάζα σίγουρα. Σε τι διαφέρει από άλλα σέρουμ? Έχει τρομερά καλή απορρόφηση και ακόμα και την ώρα που τη βάζεις μέχρι να προωθηθεί δεν τη νιώθεις βαριά. Θα την ξαναγόραζες? Ναι, ναι, με τα χείλια.